Σφερόπουλε, η Κληροτίδα μάλλον είχε κέφι, ανέδειξε αρκετά νωρίς και φέτος στο ντέρμπι των Ιωνίων της Αθήνας. Αυτό δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Εντάξει, για μας είναι σημαντικό να υπάρξει ένα πρωτάθλημα ανταγωνιστικό, ένα πρωτάθλημα χωρίς βία. Εύχομαι σε όλους καλή χρονιά, με υγεία, να μην υπάρχουν σοβαροί τραυματισμοί στους παίκτες. Είναι σημαντικό το πρωτάθλημα φέτος να είναι καλύτερο από το περσινό, πιο ανταγωνιστικό. Οι ομάδες όλες να αποδώσουν καλύτερα μέσα στο γήπεδο. Εύχομαι να υπάρξει καλύτερο θέαμα για τον κόσμο, αλλά και ο κόσμος να στηρίξει τις προσπάθειες όλων μέσα στον αγωνιστικό χώρο σε κόσμια επίπεδα, χωρίς ακρότητες και βία. Όσον αφορά την ερώτησή σας για το πότε θα παίξουμε με τον Παναθηναϊκό, για μας δεν είναι το σημαντικό το πότε. Για μας είναι σημαντικό ότι έχουμε μια δύσκολη χρονιά φέτος με το νέο σύστημα διεξαγωγής της Ευρωλίγκας, που σημαίνει ότι θα πρέπει να είμαστε πιο έτοιμοι να ανταπεξέλθουμε σε δυσκολίες από τους πολλαπλούς αγώνες, τα δύσκολα ταξίδια και τα πολλαπλά ταξίδια, με περισσότερα παιχνίδια ανά μήνα φέτος. Άρα το πότε θα παίξει με κάποια ομάδα δεν είναι για μένα τόσο σημαντικό. Εμείς δουλεύουμε ήδη καλά από την αρχή της χρονιάς. Είναι σημαντικό ότι είμαστε όλη η ομάδα μαζί, έχουμε καλό υλικό. Προσθέσαμε δύο-τρεις παίκτες που μας λείπανε και θεωρώ ότι έχοντας ένα καλό σύνολο θα είμαστε έτοιμοι από την πρώτη μέρα των επίσημων αγωνιστικών υποχρεώσεων να ανταπεξέλθουμε σε κάθε διοργάνωση που θα συμμετέχουμε. Περιμένετε ένα καλύτερο πρωτάθλημα από το περσινό, με δεδομένο ότι ο Άρης θα είναι ίσως πιο δυνατός, ο ΠΑΟΚ έχει ενισχυθεί, η ΑΕΚ παραμένει και αυτή δυνατή? Ναι, θεωρώ ότι το πρωτάθλημα και όλες οι ομάδες γενικότερα είναι ενισχυμένες. Ήδη έχουμε παίξει ένα φιλικό με τον Απόλλων Πατρών και είναι μια πολύ καλή ομάδα. Πιστεύω ότι όλες οι ομάδες έχουν ενισχυθεί. Θεωρώ ότι το πρωτάθλημα θα είναι πιο ανταγωνιστικό και αυτό είναι καλό για την ποιότητα του ελληνικού πρωταθλήματος, να ανέβει ξανά επίπεδα ποιοτικά, ούτως ώστε να αποκτήσει και πάλι την παλιά έγκλη που είχε. Ευχαριστούμε πολύ. Βασίλη, καταρχήν, επειδή είναι και το πιο φρέσκο, ένα πρώτο σχόλιο για την κλήρωση. Το ντέρμπι των Ιωνίων της Αθήνας τελικά θα είναι αρκετά νωρίς και φέτος. Εντάξει, ναι, κάποια στιγμή θα παίζαμε. Τώρα σίγουρα είναι διαφορετικό να παίζεις λίγο πιο αργότερα μέσα στη χρονιά, για να δούμε καλύτερο θέαμα. Έχουμε ομάδες να είναι έτοιμες και ο κόσμος να απολαύσει το παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός διατήρησε έναν κορμό από την περσινή σεζόν, έκανε κάποιες προσθήκες. Ποια είναι τα δικά σου συμπεράσματα αλλά και εντυπώσεις από τη μέχρι τώρα πορεία της προετοιμασίας? Η προετοιμασία πάει πολύ καλά, δουλεύουμε σκληρά. Το πιο σημαντικό είναι ότι έχουμε υγεία. Έχουμε κρατήσει το μεγαλύτερο κορμό από πέρυσι, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για μια ομάδα και για τον προπονητή. Ήρθαν παιδιά που είναι διψασμένα για επιτυχίες και για να αναδεχθούν στο ευρωπαϊκό στερέωμα. Και εύχομαι να πάνε όλα καλά και όλοι μαζί να βοηθήσουμε να κατακτήσουμε τους στόχους μας. Το διαφορετικό της Ευρωλίγκας κάνει πιο δύσκολο το ελληνικό πρωτάθλημα? Σίγουρα, ναι, δεν υπάρχει εύκολο παιχνίδι. Όλα τα παιχνίδια είναι δύσκολα. Θα είμαστε καταπονημένοι. Μιλάμε για ένα καινούργιο πρόγραμμα που κανένας δεν ξέρει τι θα βρούμε στην πορεία. Από εκεί πέρα πρέπει να είμαστε έτοιμοι και σωματικά και πνευματικά για να ανταπεξέλθουμε και στα δύο πρωταθλήματα. Γιατί αυτή είναι η ζωή μας, αυτό είναι η δουλειά μας και πραγματικά χαιρόμαστε που το κάνουμε. Περιμένεις ένα πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα από το περσινό, με δεδομένο ότι και άλλες ομάδες ανεβαίνουν αλλά και ενισχύονται? Πέρυσι πήγαμε πολύ καλά στα πρωτάθλημα. Πιστεύω φέτος να κάνουμε ακόμα ένα βήμα και ο κόσμος να απολαύσει τα παιχνίδια και να έχει πολύ suspense. Βασίλη, επειδή προέρχεσαι από την περιφέρεια, από τη Λάρισα, πόσο σημαντικό είναι το γεγονός ότι υπάρχουν και φέτος πάρα πολλές ομάδες και υγιείς ομάδες από την περιφέρεια? Είναι πολύ σημαντικό γιατί ο κόσμος στην περιφέρεια διψάει για μπάσκετ. Πιστεύω ότι μας έχει χαρίσει τρομερές στιγμές το άθλημα του μπάσκετ και εγώ το βλέπω με την ομάδα όταν πάμε στην επαρχία ή στα νησιά. Υπάρχει τρομερή ανταπόκριση από τον κόσμο και είναι ευχάριστο να υπάρχουν τόσες πολλές ομάδες από την περιφέρεια.